Πάμε μαζί να δούμε δύο χωράφια. Το χωράφι το δικό μου και το χωράφι του γείτονα. Αυτό είναι το χωράφι το δικό μου. Και αυτό είναι το χωράφι του γείτονα. Αυτό είναι το χωράφι το δικό μου. Και αυτό είναι το χωράφι του γείτονα. Με φόντο λοιπόν το χωράφι του γείτονα, τι επιλέγω? Επιλέγω να κάθομαι, να κρίνω, να σχολιάζω, να κριτικάρω το χωράφι του γείτονα ή να κάνω έμπρακτες ενέργειες να καλλιεργήσω το δικό μου χωράφι. Τροφή για έμπνευση. Σας φιλώ, σας αγαπώ και θα τα λέμε.